Το λόγο έχει ο κύριος Αθανάσιος Πετράκος. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Υπουργέ, μεγάλη μου τιμή και μεγάλη ευθύνη συνάμα να παίρνω το λόγο πρώτη φορά από αυτό το βήμα μετά το παγκόσμιο σύμβολο της αντίστασης και της αριστεράς, το Μανώλη το Γλέζο. Επειδή προσπάθησαν να εγκαλέσουν ορισμένοι και η συγγήτρια της Νέας Δημοκρατίας και κάποιοι άλλοι βουλευτές, το ΣΥΡΙΖΑ τι λέει, θα τους συστήσω να αναρωτηθούν ορισμένα από αυτά που είπε ο κύριος Παυλόπουλος. Γιατί δεν διεκδίκησαν την ανακεφαλαιοποίηση των ασφαλιστικών ταμείων? Γιατί δεν διεκδίκησαν την αποζημίωση των μικροεπενδυτών? Αλλά και από αυτά και κάποια από αυτά που είπε ο κύριος Μιχελάκης, πως πρώην δημοσιογράφος είπε τι λέει ο κόσμος, ότι το πολιτικό σύστημα μέχρι τώρα σώζει τις τράπεζες και όχι το λαό. Αλλά λοιπόν, ανεξάρτητα λοιπόν όμως από αυτό, αφού θέλουν να μάθουν και τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, θα τους πούμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ και στις συνθήκες του καπιταλισμού θεωρεί ότι οι τράπεζες είναι ένας σημαντικός παράγοντας για τη σταθερότητα της οικονομίας, για το αναπτυξιακό μοντέλο και τις βιώσιμες επενδύσεις, και γι' αυτό οι προτάσεις του ΣΥΡΙΖΑ περιλαμβάνουν μέτρα και για την ασφάλεια των καταθέσεων και για τη ρευστότητα των τραπεζών και μακροπρόθεσμα μέτρα για τη διαμόρφωση ενός υγιού τραπεζικού μοντέλου. Με βάση λοιπόν τη λογική του ΣΥΡΙΖΑ που θέλουν να μάθουν οι συνάδελφοι, τους λέμε ότι τα μέτρα για μας περιλαμβάνουν στόχους, όπως πρώτον, χρηματοδότηση της πραγματικής οικονομίας για παραγωγική ανασυγκρότηση της οικονομίας και την ικανοποίηση των κοινωνικών και συλλογικών αγαθών. Δεύτερον, ανάπτυξη ολοκληρωμένων πολιτικών για τις μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις, τους αυτοαπασχολούμενους, τους αγρότες και τις παραγωγικές επιχειρήσεις της συνεταιριστικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Τρίτον, ενθάρρυνση της αποταμίευσης των οικοκυριών για την χρηματοδότηση χρήσιμων παραγωγικών δραστηριοτήτων. Τέταρτον, απαγόρευση και κατάργηση κερδοσκοπικών δραστηριοτήτων από τις τράπεζες. Για να επιτευχθούν όμως οι παραπάνω στόχοι, θα έπρεπε οι τράπεζες που ανακεφαλαιοποιούνται χρησιμοποιώντας δημόσιους πόρους ή πόρους που φορτώνεται ο ελληνικός λαός, να εθνικοποιηθούν, ώστε να τεθούν υπό δημόσιο και κοινωνικό έλεγχο. Αυτό δεν αποτελεί μόνο θέμα αρχής για μας, αλλά ταυτόχρονα και απαραίτητη προϋπόθεση για τη μελλοντική λειτουργία των τραπεζών και την επένδυση σε βιώσιμες παραγωγικές δραστηριότητες που θα διασφαλίσουν την ανάπτυξη και την απασχόληση αύριο. Δεν είναι δυνατόν να διασφαλιστεί η αναπτυξιακή πολιτική, για την οποία κόπτονται πάρα πολλοί συνάδελφοι της τριμερούς κυβέρνησης, μέσω των ιδιωτικών τραπεζών, που οι στόχοι τους είναι να διατηρήσουν την κεντροφορία τους σε υψηλά επίπεδα, αποκλείοντας τη χρηματοδότηση σε παραγωγικούς κλάδους της οικονομίας. Τι κάνει όμως το παρόν νομοσχέδιο αντί αυτόν που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ? Έρχεται να νομιμοποιήσει το μέγα σκάνδαλο της τροικανής πλειοψηφίας και μνημονιακών πολιτικών, της ανακεφαλαιοποίησης έτσι όπως την κάνει. Και για να γίνουμε συγκεκριμένοι, για να μην λέτε ότι αυθαιρετούμε, ποιοι είναι οι κανόνες του παιχνιδιού που επέβαλε, για τους οποίους καλούμαστε να ψηφίσουμε? Το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας δεσμεύτηκε προκαταβολικά από τον Απρίλη να ανακεφαλαιοποιήσει μόνο τις 4 μεγάλες ιδιωτικές τράπεζες, Εθνική, Eurobank, Alpha και Πειραιώς, οι οποίες βαφτίστηκαν ως δήθεν συστημικές. Και αναρωτιέμαι,
Συστημικές είναι αυτές και δεν είναι συστημική τράπεζα η αγροτική που έχει πολύ περισσότερα υποκαταστήματα από την εθνική? Δεν είναι συστημικό το ταχυδρομικό ταμιευτήριο που έχει ακόμα πολύ περισσότερα και από την αγροτική και από την εθνική? Και είναι συστημικές αυτές οι ιδιωτικές. Μέσα λοιπόν, αλλά αυτό είπανε, μέσα λοιπόν από αδιαφανείς διαδικασίες και μυστικές συνεννοήσεις με την Τράπεζα της Ελλάδας, χωρίς επίσημα κατατεθειμένα πουθενά σχέδια παρά τις κατ' επανάληψη προκλήσεις του ΣΥΡΙΖΑ να παρουσιάσουν τις εκθέσεις της BlackRock, λοιπόν, μας είπαν ότι αυτά θα γίνουν για τις 4 τράπεζες. Οι υπόλοιπες, τις υπόλοιπες θα πρέπει να αποδείξουν τη βιωσιμότητά τους. Έτσι λοιπόν, αφού οι 4 τράπεζες αυτές έλαβαν το πολυπόθητο πιστοποιητικό από τον Απρίλη, όλα ωραία και καλά και τα φορτώνεται ο ελληνικός λαός. Στον αντίποδα, η μόνη αμιγώς κρατική τράπεζα, η αγροτική, που είχε πάνω από 90% το κράτος, και το ταχυδρομικό ταμιευτήριο εξαιρέθηκαν από όλη αυτή τη διαδικασία. Διότι, λέει, βάσει της ισχύουσας νομοθεσίας, άκουσα και είπε και ο κύριος Υπουργός στην αρμόδια επιτροπή που είχα πάει, δεν είναι δυνατή η χορήγηση βοήθεια στα πιστωτικά ιδρύματα που βρίσκονται υπό κρατικό έλεγχο. Αυτή λοιπόν είναι η ελεύθερη αγορά την οποία πρεσβεύετε? Θα μου πεις τι σας κόφτει σας για την ελεύθερη αγορά? Λέμε όμως. Λοιπόν, όταν δηλαδή πρόκειται για ιδιωτικές επιχειρήσεις, όπως οι 4 ιδιωτικές τράπεζες, οι κρατικές επιδοτήσεις είναι νόμιμες και αυτονόητες. Όταν όμως πρόκειται για επιχειρήσεις που ανήκουν στο κράτος, οποιαδήποτε βοήθεια είναι παράνομη και ανεπίτρεπτη. Αυτά λοιπόν, αυτό ερχόμαστε ουσιαστικά σήμερα με την ψήφο σας. Αυτό νομιμοποιείτε. Μην μου λέτε ότι νομιμοποιείτε αν θα έχουμε αύριο τα ATM χρήματα. Νομιμοποιείτε μια μεγάλη κατάφορη παρανομία. Και πέστε μου λοιπόν πώς θα υπάρξει και τι θα γίνει. Θα δώσουν στην πραγματική οικονομία? Εδώ είναι ο κύριος Υπουργός. Λοιπόν, ο οποίος, και καταγγέλλω εδώ πέρα, καταγγέλλω από το βήμα της Βουλής τη γραπτή απάντηση που πήραμε σε ερώτηση των βουλευτών της Πελοποννήσου, του ΣΥΡΙΖΑ και του κοινοβουλευτικού του εκπροσώπου, οι οποίοι είχαμε καταθέσει ερώτηση τι θα γίνει με τα δάνεια των πυρόπληκτων επιχειρήσεων από τις πυρκαγιές του 2007, οι οποίοι δεν ζητάνε τίποτα άλλο οι άνθρωποι, αλλά μία επιμήκυνση να πάνε 2 χρόνια. Και μας απάντησε ο κύριος Τουρνάρας ότι σας παραθέτω την απάντηση της Ένωσης Ελληνικών Τραπεζών και του υποδιοικητή της Εθνικής Τράπεζας. Και ακόμη τα δάνεια τα οποία έχουν εγγυήσεις του δανειολήπτη δεν έχουν ρυθμιστεί και απειλούν, και σήμερα οι τράπεζες, δέχομαι τηλεφωνήματα από τους πατριώτες μου, τους απειλούν να πάνε να ρυθμίσουν τα δάνειά τους, διαφορετικά θα τους κάνουν κατασχέσεις. Αυτή τη δουλειά θέλετε? Έτσι θα λειτουργήσει? Ή θα λειτουργήσει η πραγματική οικονομία και η αγροτική οικονομία που σήμερα δεν έχει καμία γραμμή χρηματοδότησης και καταραίει και η γεωργία και η κτηνοτροφία, και θα φτάσουμε στο σημείο η ήδη κατεστραμμένη κτηνοτροφία να γίνει ακόμα χειρότερη? Θα υπάρξει χωρίς αγροτική τράπεζα? Πώς θα χρηματοδοτηθούν οι παραγωγικές δραστηριότητες? Και θέλετε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, να νομιμοποιήσουμε με την ψήφο μας αυτά τα πολιτικά εγκλήματα τα οποία διαπράτεξατε? Θέλετε να νομιμοποιήσουμε και το επερχόμενο πολιτικό έγκλημα του ξεπουλήματος του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου? Όχι. Δεν θα το. Όπως είπαν και ο εισηγητής μας και ο ειδικός αγροτής και οι προηγούμενοι συνάδελφοι του ΣΥΡΙΖΑ, δεν πρόκειται, ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, τελειώνω, να νομιμοποιήσουμε αυτό, και ούτε αναγνωρίζουμε αυτά τα πολιτικά σας εγκλήματα όταν ο λαός δώσει τη δυνατότητα στο ΣΥΡΙΖΑ να αναλάβει τη διακυβέρνηση της χώρας. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Κύριε Υπουργέ, θα μιλήσετε τώρα? Δικαιούστηκα τον κανονισμό